Είναι οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής. Από τις 15 Ιουνίου 2017, οι πολίτες των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα επιβαρύνονται με τα εθνικά τέλη χρέωσης του παρόχου τους, ακόμα και αν έχουν κάνει χρήση του κινητού τηλεφώνου τους σε κάποιο άλλο κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ενέκρινε τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό για τα ανώτατα όρια των τιμών χονδρικής περιαγωγής με 549 ψήφους υπέρ, 27 κατά και 50 αποχές. Η απόφαση του Ευρωκοινοβουλίου σηματοδοτεί την έναρξη της ενιαίας αγοράς και στον τομέα της κινητής τηλεφωνίας, αφού ουσιαστικά καταργεί τις επιπρόσθετες χρεώσεις με τις οποίες επιβαρυνόταν ο Ευρωπαίος καταναλωτής όταν χρησιμοποιούσε το κινητό τηλέφωνό του εκτός εθνικών ορίων καταγωγής. Ξεπερνά τα 7 εκατομμύρια ευρώ η ενίσχυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Κύπρο για τις καταστροφικές πυρκαγιές που σημειώθηκαν από τον Οκτώβριο του 2015 μέχρι και τον Ιούνιο του 2016 μετά από απόφαση του Ευρωκοινοβουλίου. Εκτός από την Κύπρο, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα ενισχύσει και το Ηνωμένο Βασίλειο για τις πλημμύρες του προηγούμενου έτους, αλλά και την Πορτογαλία για τις πυρκαγιές του περασμένου Αυγούστου. Η Κύπρος και η Πορτογαλία έχουν ήδη λάβει προκαταβολικά μέρος αυτών των ποσών. Δεν πρόκειται να υπάρξει οποιαδήποτε διαπραγμάτευση για την κυριαρχία επί του Γιβραλτάρ χωρίς τη συνένεση των κατοίκων του, διαμήνυσε η Πρωθυπουργός της Βρετανίας Τερέζα Μέι κατά τη διάρκεια της συνάντησής της με τον Πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Ντόναλντ Τούσκ. Ο κ. Τούσκ έχει συμπεριλάβει στο έγγραφό του με τη διαπραγματευτική στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης εν ώψη Brexit τον όρο ότι η όποια συμφωνία μεταξύ Λονδίνου και Βρυξελών θα έχει ισχύ στο Γιβραλτάρ μόνο με την έγκριση της Ισπανίας. Πάντως, η Βρετανίδα Πρωθυπουργός επανέλαβε την επιθυμία της χώρας της να διασφαλίσει μια βαθιά και ειδική σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση και μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας εξόδου. Πειρά κατά της Ευρώπης, εξαπέλυσε για πολλοστή φορά ο πρόεδρος της Τουρκίας Ταγίπ Ερντογάν, λέγοντας ότι βλέπει σε εκείνη μια ήπειρο που σαπίζει και αποτελεί το κέντρο του ναζισμού. Η Ευρώπη δεν έχει πλέον τίποτα να μας πει ούτε σε εμάς ούτε σε κανένα άλλο, δήλωσε ο Ερντογάν σε μια ομιλία του στο Μπαλικεσίρ, ενώ πρόσθεσε ότι τα ρατσιστικά κόμματα κρατούν τους ηγέτες και τις ευρωπαϊκές κυβερνήσεις στην παλάμη του χεριού τους. Σύμφωνα με τον ίδιο, η Ευρώπη δεν είναι πλέον το κέντρο της δημοκρατίας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των ελευθεριών, όμως εκείνη των πιέσεων, της βίας και του ναζισμού. Οι δηλώσεις αυτές έγιναν έπειτα από εβδομάδες έντονων διαξυφισμών μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Τουρκίας, ενώ απομένουν 10 ημέρες από το κρίσιμο δημοψήφισμα για τη συνταγματική αναθεώρηση στη χώρα. Είμαι η Μαρία Ηρακλέους και ήταν οι ευρωπαϊκές ειδήσεις της εβδομάδας σε 90 δευτερόλεπτα από τους δημοσιογράφους της Καθημερινής.